Πάμε. Συλλαλητήρια λοιπόν στην Αθήνα και στη Θεσσαλονίκη και για αυτό το θέμα θα σας έχουμε στοιχεία. Ακριβώς. Πάμε μέχρι την Θεσσαλονίκη. Πάμε μέχρι... Νάτος ο Γιώργαρος. Καλημέρα Γιώργο. Καλημέρα. Πώς ξυπνήσαμε, τι έτρωγες, μπουγάτσα? Μπουγάτσα με τυρί. Με τυρί ή με κρέμα? Μπουγάτσα με τυρί ή με κρέμα? Να σας πω κάτι να γελάσετε, καφέ έπινα. Λοιπόν, εδώ που στείνουμε για να έχετε αυτή την εκπληκτική θέα, έχει δίπλα μου μια μονάδα κλιματιστικού η οποία είναι τεράστια. Άρχισε να λειτουργεί πριν από λίγο και ξέρετε τι αέρα βγάζει, έτσι. Γι' αυτό σε βλέπουμε λίγο έτσι στραβωμένο το κεφάλι. Μας Εκεί ήθελε γυναίκα. Τι να σας πω τώρα, δεν έχω και πλούσιο μαλλί, μακρύ μαλλί όπως οι καλλιτέχνες και οι κιθαρίστες πάνω στις πίστες παραπέρα, βρε παιδί μου. Μα δεν γινότανε, δεν θα ήμασταν σωστά τεχνικοί. Από ό,τι βλέπω, Γιώργα μου, από ό,τι βλέπω, όταν φτάσει στην ηλικία μου, πιο πολύ μαλλί από σένα θα έχω εγώ. Ένα θέμα που δεν ξέρεις πώς να το διαχειριστείς, να πάρει ευχή να πάρει. Εντάξει, υπάρχουν τώρα οι τεχνικές, νομίζω, λεφτά βέβαια χρειάζονται. Όχι, όχι για το μαλλί. Δεν λέω για το μαλλί. Για ποιο? Γρηγοριάδη, καλόσταση και χωρίς μαλλί. Λέω για αυτή την τραγική ιστορία, για μία ακόμα τραγική ιστορία, μέσα από το ίδιο το οικογενειακό περιβάλλον,